Δυσάρεστο γεγονός, ένα ταξιδιωτικό γραφείο εξαπάτησε πάνω από 15 σχολεία και εξαφανίστηκε πληρώντας μαθητές χιλιάδες ευρώ που ήταν να πάνε εκδρομές στα παιδιά. Για την ακρίβεια 21.000 ευρώ. 21.000 ευρώ. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε όμως τον κύριο Κωνσταντίνο Κουκάκη, είναι διευθυντής γυμνασίου, ο οποίος ο άνθρωπος είχαν μαζέψει τα χρήματα μαθητές να πάνε εκδρομή και τα χάσανε. Κύριε Κουκάκη, τι ακριβώς συνέβη, καλησπέρα σας. Γεια σας κύριε Γαμπούρη, ευχαριστώ για τη δυνατότητα μου δίνετε να μιλήσω. Και είναι πολύ σημαντικό δυστυχώς το έργο σας. Λέω δυστυχώς γιατί θα έπρεπε η πολιτεία να εξοπλίζει και τον εαυτό της και τους θεσμούς με τους οποίους συνεργάζεται για να μπορεί να αποφεύγει τέτοιου τύπου περιστατικά. Για πείτε μας, τι ακριβώς συνέβη. Κοιτάξτε, ναι, όπως προβλέπετε από την νομοθεσία που έχει τροποποιηθεί τα τελευταία χρόνια, δηλαδή από, αν θυμάμαι καλά, από το 2014, ναι, για να κάνουμε μια εκδρομή είτε στο εξωτερικό είτε στο εσωτερικό, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε στην ιστοσελίδα της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας που ανήκει το σχολείο εκδήλωση ενδιαφέροντος της εκδρομής με καταληκτική ημερομηνία που τα πρακτορία καλούνται να καταθέσουν προσφορές. Ναι. Τηρήσαμε λοιπόν όλη αυτή τη γραφειοκρατική διαδικασία, κατέθεσαν τα πρακτορία προσφορές, ανοίγονται από μια επιτροπή που αποτελείται συνήθως από τον διευθυντή, από τον υποδιευθυντή ή τον ή και δύο, γιατί εμείς έχουμε δύο υποδιευθύντριες, τον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων, ένα εκπρόσωπο του Συλλόγου του Καθηγητών και συνήθως είναι και ένας μαθητής, αλλά αυτό συνήθως συμβαίνει και στα λύκεια πιο πολύ, εκπρόσωπος του 15μελούς, mm-hmm, που είναι πιο μεγάλα παιδιά και κατά επέκταση έχουν, όχι ότι τα μικρότερα παιδιά δεν έχουν βαρύτητα, αλλά τέλος πάντων για να μην τους μεταφέρουμε και μεγαλύτερες ευθύνες από ό,τι τους αναλογούν. Mm-hmm. Τηρηθήκαν λοιπόν όλες αυτές τις προϋποθέσεις, βγήκε η προσφορά, ξέρετε, πρέπει να διαλέξουμε την πιο φτηνή, παύλα, αξιόπιστη. Mm-hmm. Και προκρίθηκε το συγκεκριμένο πρακτορείο, το οποίο έχει δυστυχώς συνεργαστεί κατ' εκτίμηση με, όχι γενικά, λέω για αυτή την περίπτωση που έχει υφαρπάξει τις προκαταβολές, με 15 τουλάχιστον σχολεία. Είναι 4-5 που είναι ακόμα αιωρούμενα, δηλαδή δεν έχουν αποφασίσει να το δημοσιοποιήσουν. Τηρήσαμε το χρονοδιάγραμμα, το οποίο είχαμε συμφωνήσει με το συμφωνητικό, ότι μέχρι 25 Φεβρουαρίου θα είχε εισπράξει, όπως και εισέπραξε, 80% του συνολικού ποσού. Δηλαδή έχει πάρει από εμάς 21.500 ευρώ. Από εσάς μόνο είναι τα 21.000, όχι από τα άλλα. Μόνο από το σχολείο μας, ναι. Μόνο από ένα σχολείο είναι 21.000, μάλιστα. Δυστυχώς. Και από άλλα σχολεία, όπως θα κάνετε έρευνα, ευελπιστώ, θα δείτε ότι έχει εισπράξει σεβαστά ποσά. Δηλαδή περίπου πρέπει να έχει εισπράξει πάνω από 200.000. Τώρα πόσο είναι το ταβάνι, δηλαδή το πόσο εισέπραξε συνολικά, δεν μπορώ να σας το απαντήσω, αλλά μπορείτε να το υποθέσετε. Πώς καταλάβατε ότι αυτά τα λεφτά εξαφανίστηκαν? Τι έγινε, δηλαδή εσείς καταθέσατε τα λεφτά, δώσατε τα χρήματα? Η εκδρομή, κύριε Γαμπούρη, ήταν να γίνει 26 Μαρτίου. Το χρονοδιάγραμμα είχε μέσα όρο ότι πρέπει να βγουν τα εισιτήρια τα αεροπορικά 13 Μαρτίου. Ναι. Μας επικαλέστηκε ένα στοιχείο το οποίο έμαθα και εγώ, γιατί δεν είμαι γνώστης των πάντων, ναι, ότι δεν είναι μέλος του ΙΑΤΑ, αν το ξέρετε, είναι ο Παγκόσμιος Σύνδεσμος Τουριστικών Πρακτόρων, mm-hmm, πρακτορίων, γραφείων, αν θέλετε, ναι, και δεν μπορεί να βγάλει τα εισιτήρια όλα μαζί ως ομαδική κράτηση και πληρωμή και θα τα βγάλει ένα-ένα. Με διαβεβαίωσε από τις ελάχιστες φορές, δεν έχω μιλήσει μαζί του τηλεφωνικά, μια φορά νομίζω δύο, mm, ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα, mm, αλλά αρχίζω και νιώθω εκεί 13-14 ότι κάτι δεν πάει καλά. Mm. Είχαν γίνει κάποιες αποκαλύψεις, δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί, 25 Φεβρουαρίου βγήκανε στα μέσα, mm, στο διαδίκτυο βασικά, περίπτωση σχολείου που το άφησε σε ταξίδι, mm, κατά το ίμιση, δηλαδή υλοποίησε τις συμφωνηθήσεις. Τους άφησε στο Στρασβούργο. Τους άφησε στην πόλη του Στρασβούργου. Μετακινήθηκαν οδικά στη Φραγκφούρτη και με μεσολάβηση του Υπουργείου Παιδείας, ουσιαστικά η διευθύντρια, μπορούμε να τους αναγνωρίσουμε αυτό, πλήρωσε τα έξοδα και θα τα πάρει η κυρία από το Υπουργείο. Αλλά μπορούσε και τα πλήρωσε. Δηλαδή διαφορετικά ένας άλλος δεν μπορούσε να τα έχει πληρώσει και άρα θα ήταν ακόμα εκεί. Καταλάβα τι γίνεται. Είχαν γίνει και αυτές τις αποκαλύψεις, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να κάνουμε τώρα τον εύκολο κριτή του Υπουργείου, που είναι και η προϊσταμένη μας αρχή. Έπρεπε να γίνει μια ενημέρωση από το Υπουργείο, επίσημη, δηλαδή ότι υπάρχουν αυτά τα κρούσματα, προσέξτε. Άρα, φτάνουμε στην ημερομηνία που βγαίνουν τα εισιτήρια και πρέπει να πάτε εκδρομή. Αυτό ακριβώς. Εκεί τι γίνεται λοιπόν? Αυτό σας λέω. Λοιπόν, είμαι σε ένα μετέχνη. Λέω, μένω στο λόγο αυτόν. Λέει, όχι, σου διαβεβαίω, λέει, θα τα βγάλω τα εισιτήρια ένα-ένα κτλ. Ωραία, εγώ καλώ τους γονείς για ενημέρωση για την εκδρομή, να τους πω τις υποχρεώσεις που έχουν για τα παιδιά και τι πρέπει να έχουν μαζί τους και όλα τα σχετικά. Και την άλλη μέρα ακριβώς, που είναι και σατανική, να το πω έτσι, σύμπτωση,
Μου στέλνει ηλεκτρονικό μήνυμα αλληλογραφίας εδώ στο mail του σχολείου. Ναι. Κύριε Κουκάκη, ακυρώνω την εκδρομή, δεν μπορώ να ανταποκριθώ και αρχίζει ένα λογίδριο έτσι δακρύβρεχτο, μπορώ να το πω, έτσι μελό, ότι του έχουν κάνει πόλεμο οι ανταγωνιστές και του κατέριψαν την πιστοληπτική του ικανότητα. Και άρα δεν μπορεί να ανταποκριθεί και αποσύρεται από το χώρο των σχολικών εκδρομών. Και μας δίνει μία προθεσμία που προφανώς ήταν ψεύτικη, γιατί το έχει κάνει και στα άλλα σχολεία. 28 Τρίτου θα σας επιστρέψω τα χρήματα που έχω εισπράξει από εσάς. Τα οποία και δεν σας έφερε ποτέ. Τα οποία δεν τα έχει προφανώς επιστρέψει, ούτε καν εμφανίζεται πια, ούτε τηλεφωνικά. Μας στέλνει κάποια... Έχω δώσει ένα υλικό στη δημοσιότητα, γιατί δεν μπορώ να κάνω και περαιτέρω ενέργειες, εννοώ δημοσίευσης, γιατί ήδη είναι σε κατάσταση υποβολής μηνυτήριας αναφοράς η όλη υπόθεση, άρα δεν επιτρέπεται και το υλικό να διακινείται, ξέρετε, έτσι αδιακρίτως. Μάλιστα. Μηνυτήρια αναφορά. Άρα, για πάτη, γιατί τους έχει κάνει εξαπάτηση. Ας γίνει στο Υπουργείο Παιδείας. Σε αυτό να μισό λεπτό και μιλάτε, κύριε, παρακαλώ. Θα γίνει μηνυτήριο αναφορά σε αυτό που έφαγε λεφτά από το σχολείο. Και πολύ καλά θα κάνει το σχολείο. Και πολύ καλά θα κάνει το σχολείο. Και πολύ θα κάνει το σχολείο να μηνύσει. Ποιο γραφείο είναι αυτό το τουριστικό? Αυτό δεν θα σας το πω δημοσίως, γιατί σας λέω επίπτυση στην κατηγορία της ποινικής δίωξης, που θα σας το πω off the record, αλλά μπορείτε να το εκμεύσετε από το υλικό που κυκλοφοράει άπλετο στο διαδίκτυο. Να πάμε να δούμε. Δηλαδή είναι ανεπίτρεπτο. Πόσα από το κάθε παιδί, πόσα λεφτά πλήρωσε ο κάθε γονιός? Κοιτάξτε, προκαταβολές αυτές που τους αναλογούσαμε μέχρι εκείνο το διάστημα είναι περίπου 500 ευρώ. 500 ευρώ κάθε γονέας, ο οποίος δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ένα μηνιάτικο ήτανε και ο κύριος απατεώνας με το τουριστικό γραφείο τους πήρε τα μηνιάτικα των γονιών. Που τα δώσανε για τα παιδάκια τους να πάνε μια εκδρομή. Πολύ σωστά. Αν είναι δυνατόν. Το Υπουργείο Παιδείας υπήρχε ανταπόκριση, σας πήρε κάποιος τηλέφωνο? Δυστυχώς δεν με έχει πάρει, κύριε Καμπούρη. Έχω κάνει τις ενέργειες μέσω της προϊσταμένης μου αρχή που είναι η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας. Ναι. Έχω κάνει την αναφορά μου, έχω κάνει και την καταγγελία στο Τμήμα Περιφερειακής Διεύθυνσης Τουρισμού, που ανήκει στον ΕΟΤ, αλλά είναι η έδρα του στην Τζόχα, είναι η έδρα της περιφέρειας. Σε ποιο σχολείο είσαι εσείς, κύριε Κουκάκη? Είσαι στο 11ο. Στο 11ο σχολείο. Ναι. Το 11ο γυμνάσιο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Δεν έχω τι άλλο να πω. Ελπίζουμε να βρεθεί μια λύση μόνο νομική, τουλάχιστον να μην εξαπατηθούν και άλλα γονείς και άλλα παιδιά. Γιατί δυστυχώς βλέπουμε τα από ό,τι μας πληροφορούν και τα τηλέφωνα που έχουμε δεχτεί, τα χρήματα έχουν γίνει καπνός και ο επιχειρηματίας ο συγκεκριμένος Λούις. Μπορούμε να το υποθέσουμε αυτό, αλλά να πω ένα τελευταίο με επιτρέπετε που δεν τα ξέρουμε και εμείς τώρα τα μάθαμε καθοδόν. Ήταν καλό που πήγανε περισσότερα σχολεία να κάνουν τη μηνυτήρια αναφορά, γιατί μπαίνει στην κατηγορία σιγά σιγά του κακουργήματος. Αν δεν ήταν τόσοι πολλοί ή ένας, δεν θα υπήρχαν οι νομικές διαδικασίες. Θα ήταν πλημέλημα ή και οτιδήποτε τέλος πάντων που δεν τον αγγίζει. Το κακούργημα θα έχει κάποιες παρενέργειες πάνω του. Μάλιστα. Κύριε Κουκάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε στο πλευρό των γονιών, των φοιτητών και των καθηγητών. Και μπράβο σας ως διευθυντής που βγαίνετε και ενημερώνετε τον κόσμο. Είναι προς τιμή σας αυτό. Και χαιρόμαστε που υπάρχουν εκπαιδευτικοί. Και χαιρόμαστε που υπάρχουν εκπαιδευτικοί σαν και εσάς. Να είστε καλά, κύριε Κουκάκη. Ευχαριστώ πολύ και για τη δική σας προσφορά και βοήθεια. Να είστε καλά, γεια σας. Πάμε παρακαλώ πολύ τώρα. Πάμε τώρα στον Μιχάλη Στάμου, γιατί ξυπνούν.